Γεια σας παιδιά, είμαι η Ασπασία και σήμερα θα ανοίξουμε αυτό εδώ το λαγούγο. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Δείτε, εδώ πέρα θα σας κυκλώσω αυτά που έχω. Έχω αυτό, αυτό, αυτό και το συλλεκτικό έχω. Δεν έχω το μπάμπα, τη Ζίζη και τη Σύση. Πρέπει να τύχω κάτι από αυτά τα τρία. Πάμε να το ανοίξουμε παιδιά. Ευχηθείτε μου καλή επιτυχία. Δεν έκανε καλό εντάξει. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Wow! Ωραίες αυτές. Παιδιά δείτε εσείς τι έχει μέσα. Έχει το συλλεκτικό παιδιά. Wow! Έχει το συλλεκτικό παιδιά. Δείτε, είναι τέλειο. Δείτε τα μάτια του, το στόμα του. Είναι πάρα πολύ μάτια. Λοιπόν παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βιντεάκι. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Και γεια σας!